χειρόστομο μεν, αλλά αισιολόγο και πανέξυπνο, ο γιος της Καλογριάς, ο οποίος έλεγε το εξής χαρακτηριστικό, το οποίο συνηθίζω να λέγω και εγώ όταν ακούω κάποιους να κατηγορούν την Ελλάδα. Όταν τον έβρισαν, ο Καραϊσκάκης απαντούσε: ναι, είμαι μούλος, είμαι γύφτος, είμαι γιος της Καλογριάς, αλλά είμαι καλύτερος από εσάς. Είμαι καλύτερος από εσάς. Πολλές φορές κάποιοι Γάλλοι θέλησαν να με ειρωνευτούν για αυτά τα καμώματα που γίνονται σήμερα στην Ελλάδα. Και εγώ τους απαντώ: ναι, αλλά εμείς δεν έχουμε τη δική σας λαμπρή παράδοση, δεν έχουμε φτάσει ακόμα στο επίπεδο της ανθρωποφαγίας που είχατε φτάσει εσείς στα χρόνια του Ιουλίου 4, εκ των βιβλίων, για θυμούμε αυτή τη στιγμή και την παραπομπή. Αλλά αυτό το βιβλίο είναι. Λοιπόν, έχουμε ακόμα τα νησιά. Αναδείξαμε μεγάλες μορφές. Βέβαια, ο πιο διάσημος εκείνη την εποχή σε όλη την Ευρώπη μέχρι την Αμερική ήταν ο Κωνσταντίνος Κανάρης, ο Πυρπολιτής. Δεν ήταν ο πρώτος Πυρπολιτής, πρώτος ήταν ο Παπα-Νικολής. Αλλά ο Κανάρης ανέβασε το όπλο των Πυρπολιτών σε τέτοιο επίπεδο, ώστε αυτό το ξεχασμένο όπλο που είχε χρησιμοποιηθεί από τον Francis Drake, αυτό το φοβερό πειρατή, στην ναυμαχία του Travellane, εναντίον της Αΐτης της Αρμάδας, επανέλθεται τώρα στην επικαιρότητα και ο Κανάρης κατορθώνει να κάψει όχι μόνο το ενστάσιο ευρισκόμενο πλοίο του Καραλί, την Αβαρκίδα στη Χίο, όχι μόνο το ενστάσιο ευρισκόμενο πλοίο στην Πένεδο, αλλά στις ναυμαχίες της 4 του Σάμου να κάψει πλοίο εν κινήσει, πράγμα το οποίο γίνεται για πρώτη φορά στην ιστορία. Αναδεικνύουμε έναν Μιαούλη που είναι από τις κορυφαίες ναυτικές προσωπικότητες, ο οποίος κατορθώνει στην ναυμαχία του Γέροντα, υπό δυσμενείς συνθήκες, διότι ήταν κλεισμένος μέσα στον κόλπο του Γέροντα και δεν είχε ευνοϊκό τον άνεμο, να βγάλει τα πλοία του στο ανοιχτό πέλαγος, να τα παρατάξει και να τρέψει σε φυγή τον Τούρκο-Αιγυπτιακό στόλο. Είναι η μεγαλύτερη ναυμαχία του 1821. Ξέρετε που είναι αυτή η περιοχή? Η περιοχή είναι στο σημείο εκείνο όπου τα περιβόητα ήμια. Τότε αναγκάστηκα να πω μια σκληρή κουβέντα. Εκείνη την εποχή, λέω, το 1824, οι ναυαρχοί μας φορούσαν βράκες. Φαίνεται ότι οι νεότεροι φοράνε βρακιά. Αυτό δεν μου το συγχώρεσαν ωστόσο. Αλλά και εγώ ως ιστορικός δεν μπορώ να το συγχωρήσω. Διότι εκείνο το βράδυ, εάν ο Μιαούλης ήταν κάτω από τις συνθήκες στις οποίες βρέθηκε ο ελληνικός στόλος και οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, δεν θα είχε πετύχει ένα απλό ναυτικό κατόρθωμα, θα είχε πετύχει ολοσχερή θρίαμβο. Αυτή είναι μία διαφορά την οποία δεν πρέπει να ξεχνάμε. Υπήρξαμε πολύ κατώτεροι των παλαιών εκείνων ανθρώπων. Και ακόμη μην ξεχνάμε το Μεσολόγγι. Αν δεν υπήρχε το Μεσολόγγι, η Ελλάδα δεν θα έβλεπε τουλάχιστον στο βαθμό που τον μπόρεσε ελευθερία. Επί ένα χρόνο το Μεσολόγγι καθήλωσε τις στρατιές του Κιούταχη και του Ιμπραήμ μπροστά στο τείχος. Κάθε μέρα οι Ευρωπαίοι ξυπνούσαν και κοίταζαν στις εφημερίδες να μάθουν νέα από το Μεσολόγγι. Καθυλώθηκε η ευρωπαϊκή κοινή γνώμη για το τι γίνεται στο Μεσολόγγι. Και την ώρα που το Μεσολόγγι έφευθε, ήδη είχε υπογραφεί 4 μέρες νωρίτερα το πρώτο έγγραφο της ανεξαρτησίας, το πρωτόκολλο της Πετρουπόλεως, που απετέλεσε πια την αφετηρία της ανεξαρτησίας της Ελλάδος. Λένε μερικοί νεοϊστορικοί, έτσι ονομάζονται, αλλά είναι περασμένης ηλικίας, εννοώ σωματικά και πνευματικά, ότι χάρη στην ναυμαχία του Ναβαρίνου απελευθερωθήκαν. Δεν την υποτιμώ, αλλά θα ήθελα να πω το εξής. Θα γινόταν η ναυμαχία αυτή στις 20 Οκτωβρίου του 1827, εάν η Επανάσταση δεν είχε κρατηθεί 7 χρόνια. Και αφού έγινε, και όντως είναι τρίβιο τουρκο-αιγυπτιακό στόλο, ολοσχερός, η Επανάσταση δεν τελείωσε. Συνεχίστηκε επί 2 χρόνια. Το ξέρουν
κάποιοι ιστορικοί ότι η τελευταία μάχη του αγώνα δόθηκε στις 12 Σεπτεμβρίου του 1829. Είναι η μάχη της Πέτρας με τον Δημήτριο Υψηλάντη. Και είναι ωραίο αυτό να το ακούσουν οι ακροατές μας, ότι η Επανάσταση αρχίζει με τον Αλέξανδρο Υψηλάντη και κλείνει με τον Δημήτριο Υψηλάντη. Εγώ το είπα πολλές φορές από ραδιοφώνου, το είπα και σε συνεργάτες του Αρχιεπισκόπου, ότι ο άνθρωπος αυτός που προέρχεται από τη Μητρόπολη Θηβών και Λεβαδίας και που η φέτος είναι μια θαυμάσια ευκαιρία να τιμηθεί αυτή η μάχη της Πέτρας επίσημα και από την τοπική εκκλησία, δηλαδή Μητρόπολη Θηβών και Λεβαδίας, αλλά και από τη Μητρόπολη Αθηνών, διότι συμμετείχαν και Αθηναίοι στη μάχη αυτή, διότι φέτος συμπληρώνονται 180 χρόνια από τη μάχη αυτή. Είναι μια ευκαιρία την οποία δεν πρέπει να χάσει ο Μακαριότατος, διότι πρέπει να προβάλλουμε και αυτό που έκανε η πατρίδα του. Και η πατρίδα του έκανε πολλά, διότι ουσιαστικά μπορεί ο Υψηλάνδης να ήταν ο αρχιστράτηγος, στην πραγματικότητα όμως οι περισσότεροι καπεταναίοι που πλαισίωσαν τις δυνάμεις του προέρχονταν από τις περιοχές της Βιωτίας. Είναι καιρός λοιπόν να τιμηθούν και οι αγωνιστές αυτοί, οι οποίοι εν πολλοίς έχουν αγνοηθεί. Εγώ το λέγω, μακάρι να φτάσει στα ότα του και μακάρι αυτό το πράγμα να γίνει όταν θα έρθει ο Σεπτέμβριος. Έχω τώρα κρατήσει για το τέλος 2-3 ερωτήσεις. Η μία είναι, θέλω να διαγραφήσετε, γιατί δεν το ξέρει όλος ο κόσμος, λίγο τις προσωπικότητες του Πανού Νοταρά και του Κανέλου του Λιγιάκη. Το ένα. Και το δεύτερο, στη συνέχεια βέβαια, για τη δολοφονία του Καποδίστρια. Από ποιους και γιατί και τις επιπτώσεις που είχε. Ναι. Λοιπόν. Στο ελληνικό έθνος. Θα πάμε στο πρώτο. Για τον Πανού Νοταρά και για τον Κανέλου του Λιγιάκη, λοιπόν. Κοιτάξτε. Δεν μπορώ να πω. Στους περισσότερους είναι άγνωστοι τα ονόματα. Κοιτάξτε. Ο Κανέλος Δελιγιάννης υπήρξε μια αξιόλογη προσωπικότητα, προσέφερε σημαντικές υπηρεσίες στον αγώνα, διότι ήλεγχε μια κομβική, όπως τα λέγαμε, περιοχή της Πελοποννήσου, περιοχή των Λαγκαδίων. Στην διάρκεια του αγώνα υπήρξε συναθλητής του Κολοκοτρώνη και μάλιστα συγγένεψε μαζί του, αλλά κατά έναν περίεργο τρόπο. Στα απομνημονεύματά του προσπαθεί να μειώσει και να σφυλώσει το ρόλο του Κολοκοτρώνη. Και αυτό το καταλαβαίνω, διότι αυτός, καθότι πρόκριτος και επειδή η οικογένειά του ήταν εκ των σημαντικότερων της Πελοποννήσου, δεν μπορούσε μετά την απελευθέρωση να ανεχθεί να επισκιάζεται η δόξα των Δελιγιανναίων από τη δόξα των Κολοκοτρωναίων. Μετά πρέπει να πω ότι ο γέρος του Μοριά ήξερε να δημιουργεί θρύλο, ήξερε να δημιουργεί εικόνα, όπως τα λέγαμε σήμερα. Ήταν επικοινωνιακός. Ήταν πάρα πολύ επικοινωνιακός, να το πω και λίγο χιουμοριστικά. Είχε μια τέτοια επιτιδιότητα ότι κατόρθωνε σε κάποια γλέντια να μπορεί να βγάζει και γυναίκες στο χορό, που εκείνη την εποχή ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Είχε και κάποια άλλα προσόντα, πέρα από αυτό ήταν καλός χορευτής, πολύ καλός τραγουδιστής, και από την άλλη μεριά είχε μια αφελή απλοϊκότητα που δεν ήταν καθόλου απλοϊκότητα, ώστε να δημιουργεί αμέσως οικειότητα προς τον οποιονδήποτε που ερχόταν σε προσωπική επαφή μαζί. Ο Πανούτσος Νοταράς ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος συνέβαλε πάρα πολύ και στον αγώνα, αλλά κυρίως στην πολιτική δράση. Ήταν από τις μεγαλύτερες φυσιογνωμίες, ήταν από τους μεγαλύτερους σε ηλικία, νομίζω ότι πέθανε σε ηλικία 104 ετών. Αρκετά ικανός και ένας άνθρωπος, θα λέγαμε, συνενετικός. Δηλαδή δεν μπήκε μέσα στη διαμάχη των υπόλοιπων νοταράδων στο σταφιδοπόλεμο, προσπαθούσε δηλαδή να γεφυρώσει τις αντιθέσεις, ήταν πολύ συμβιβαστικός, ήταν πολύ, ας το πούμε, δηλαδή ήθελε να κάνει μία πολιτική που να μπορεί να ενώνει τα διεστώτα. Ρώτησα για αυτούς τους δύο, ξέρετε γιατί, διότι έχουν κάτι κοινό. Και ο Πανούτσος Νοταράς και ο Κανέλος Δελιγιάννης ήταν από τους πιο πλούσιους. Δεν είναι έκπληξη. Και παρόλα αυτά, ξέρετε, επειδή υπάρχει ένας μύθος ότι
οι πλούσιοι της εποχής εκείνης δεν θέλαν την επανάσταση, δεν θέλαν τον αγώνα και τον υπονόμευσαν. Γι' αυτό ακριβώς το λέω και βάζω αυτούς τους δύο μπροστά. Αυτά είναι ανοησίες. Εγώ θα σας πω ένα πράγμα. Ότι ο Άρης ο Βελουχιώτης δεν προερχόταν από φτωχή οικογένεια. Προερχόταν από εύπορη αστική οικογένεια της Περκιάδος. Αυτό τον εμπόδισε να γίνει κομμουνιστής και να γίνει αρχηγός του Ελλάς. Η οικογένεια Λουλέ ήταν από τις πλουσιότερες της Θεσσαλίας. Τσιμπλικάδες ήταν. Αυτό εμπόδισε τον Κώστα το Λουλέ να είναι μέλος του Κομμουνιστικού Κόμματος. Αλλά ας έρθουμε στο 21. Ποιος ήταν πλουσιότερος από την οικογένεια Σέκελ στην Κωνσταντινούπολη, στην Οδυσσό κτλ. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι διέθεσαν τον τεράστιο πλούτο τους στην υπόθεση της φιλικής εταιρείας και στην υπόθεση του αγώνα. Οι Υψηλάνδηδες δεν ήταν πάμπλουτοι. Η μάνα του Υψηλάνδη δεν είπε ότι διαθέτω και το τελευταίο έθνος περιουσία του προκειμένου να γίνει αυτό που επιδιώκουν τα παιδιά μου. Ο πατριωτισμός δεν μετριέται με πόσα χρήματα έχεις. Και μπορώ να σας πω, γιατί το θυμάμαι καλά, αυτοί που πλαισίωσαν τους ταγματαλίτες ήταν λαϊκά στοιχεία, αλλά αλήθικα λουμπενίστικα, τα οποία εγκλημάτισαν, ίσως περισσότερο από ό,τι εγκλημάτισαν και οι Γερμανοί στον τόπο μας. Το γεγονός βέβαια ότι ένα μέρος της άρχουσας τάξης μπορεί να συνεργάσει και με τους Γερμανούς, όπως παραδείγματος χάρη ένας της οικογένειας Μερκούρη, ο οποίος είχε δημιουργήσει και το πρώτο ναζιστικό κόμμα και γι' αυτό οι Γερμανοί τον έκαναν και διευθυντή της Εθνικής Τραπέζης. Όπως παραδείγματος χάρη πρωθυπουργός της κατοχής ήταν ένας εκπρόσωπος της ιστορικής οικογένειας Ράλι. Αυτό δεν σημαίνει ότι πας πλούσιος μπορεί να γίνεται και συνεργάτης των αρχών κατοχής ή των εκάστοτε εξουσιαστών. Το πρόβλημα είναι συνειδησιακό καθαρά. Ο Ρήγας θα μπορούσε να ζήσει άνετα και παράνετα γιατί είχε εξασφαλίσει μια ευπορία ζωής. Τα διέθεσε όλα για τον αγώνα. Οι αδελφοί Ζωσιμάδες, 8 αδελφοί, διέθεσαν τα πάντα για τη μόρφωση του γένους. Όλα τα βιβλία του Κοραή και των άλλων λογίων βγήκαν με δικά τους χρήματα και είπαν ότι δεν θα παντρευτούμε για να αφιερώσουμε τη ζωή μας στο γένος, στο έθνος. Αυτά έκαναν τότε. Ο Ιωάννης Βαρβάκης δεν ήταν ένας από τους πλουσιότερους ανθρώπους της Ρωσίας. Ήρθε ο Φουκαράς εδώ στην Ελλάδα μετά την καταστροφή του νησιού του και διέθεσε όλη την περιουσία του για την περίθαλψη των ψαριανών, για τη χρηματοδότηση του αγώνα και ακόμη για να μπορέσει να φτιαχτεί το σχολείο αυτό το οποίο κατεστράφηκε στα Δεκεμβριανά και που ήταν το σχολείο εκείνο το οποίο έβγαλε μέχρι που ισοπεδώθηκε και αυτό τους καλύτερους μαθητές μέχρι την εποχή του 1980 κτλ. Μετά ήρθαν οι μεταρρυθμίσεις, οπότε έγινε και αυτό ένα της σειράς. Λοιπόν, δεν μπορούμε να μιλάμε με τέτοιον υποτιμητικό τρόπο και να νομίζουμε ότι το ιστορικό σώμα είναι, ας το πούμε, μία τούρτα την οποία κόβουμε κομμάτια και λέμε τούτο το κομμάτι είναι η καλή, τούτο το κομμάτι είναι η κακή. Τούτη η κοινωνική τάξη είναι καλή, τούτη η κοινωνική τάξη είναι κακή. Όλα αυτά ανήκουν σε έναν παλαιολιθικό, ξεπερασμένο πλέον μαρξιστικό τρόπο σκέπτεστε που είναι έξω από τη σημερινή αντίληψη της ιστορίας. Ασφαλώς, όσοι είχαν το μαχαίρι μπόρεσαν να κόψουν περισσότερο πεπόν. Αυτό είναι αλήθεια. Αλλά μετά την Επανάσταση θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι διευρύνθηκε η λεγόμενη, ας το πούμε, αγροτική κοινωνία, διότι δεκάδες χιλιάδες αγρότες απέκτησαν αγροτικό κλήρο. Επιπλέον, οι κτηνοτρόφοι απέκτησαν τη δυνατότητα να κατεβάσουν τα πρόβατά τους στα γίδια τους, στα χυμαδιά, κάτω, χαμηλά, και να αποκτήσουν σιγά σιγά επαφές με έναν αστικό περίγυρο και να δημιουργηθούν τα νέα αστικά κέντρα μέσα σε διάστημα 50 ετών, έτσι που να δημιουργηθεί ένας πρώτος, θα έλεγα, προαστικός πυρήνας που έδωσε μετά πολλαπλασιαστικές δυνατότητες αναπτύξεως στην Ελλάδα. Και δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι η Ελλάς
από το 1832 που κάνει κατά κάποιον τρόπο την επίσημη παρουσία της ως ανεξάρτητο κράτος μέχρι το 1922 που πάθαμε την Μικρασιατική καταστροφή, τριπλασιάστηκε εδαφικά και πληθυσμιακά. Δηλαδή κανένας λαός μέσα στον ευρωπαϊκό χώρο δεν είχε τη ζωτικότητα που είχαμε κι εμείς. Και τη ζωτικότητα αυτή τη διατηρήσαμε παρά τη Μικρασιατική καταστροφή και στον πόλεμο του 40-41, αλλά και σε όλη τη διάρκεια της αντιστάσεως. Και αν δεν ερχόταν ο Βροτολιγός, εμφύλιος πόλεμος, που για μένα είναι η μεγαλύτερη καταστροφή την οποία υπέστη η Ελλάς, όχι μόνο στη νεότερη εποχή, αλλά από καταβολής παρουσίας του ελληνισμού στον ελληνικό χώρο, ο εμφύλιος αυτός υπήρξε τόσο ολέθριος όσο κανένας άλλος. Αυτό είναι μόνο χαρακτηριστικά. Οι απώλειες που είχαμε σε έμψυχο δυναμικό ήσαν τόσες όσο μας κόστησαν όλοι οι εθνικοί αγώνες μηδέ και της Μικράς Ασίας εξαιρουμένες. Αφήνω τις υλικές καταστροφές που είναι περισσότερες, γιατί ο πόλεμος διεξαγόταν και στην Αθήνα και στον Πειραιά και στη Θεσσαλονίκη και σε όλα τα βουνά ως την τελευταία άκρη των συνόρων. Συνεπώς, μην μηδενίζουμε αυτό που έγινε στο παρελθόν όπως κάνουν πολλοί. Η Ελλάδα παίρνει τον κατήφορο από τη στιγμή πια που η νικήτρια παράταξη στον εμφύλιο πόλεμο δεν περιορίζεται στο να νικήσει, αλλά επεκτάθηκε και στο να εκδικηθεί. Και αρχίζει πλέον ο εξευτελισμός μιας καινούργιας γενιάς της δικής μου, που είμαστε υποχρεωμένοι, προκειμένου να πάμε να σπουδάσουμε, να υπογράψουμε την κατάπτυστη δήλωση μετανοίας. Εγώ κλήθηκα στα 16 μου χρόνια να υπογράψω δήλωση μετανοίας από έναν καλόν άνθρωπο. Και του είπα, κοιτάξτε κύριε Λουκητά, είμαι 16 ετών. Αυτή τη στιγμή μου μιλάτε για ιδεολογία. Εγώ δεν μπορώ να μιλήσω για ιδεολογία. Σας μιλάω μονάχα ότι δεν το κάνω για λόγους ιδεολογικούς, το κάνω για λόγους αξιοπρεπίας. Είναι θέμα αξιοπρεπίας. Και ο άνθρωπος αυτός σηκώθηκε και με συνεχάρη. Και μου λέει, παιδί μου, κοίταξε να δεις, σε συγχαίρω για αυτό που κάνεις, αλλά αυτό θα το βρεις μπροστά σου. Και πραγματικά το βρήκε. 3 χρόνια μετά μου κόπηκε η υποτροφία. Δυστυχώς ο χρόνος τελειώνει. Έχουμε μόνο 4-5 λεπτά στη διάθεσή μας να ολοκληρώσουμε με την δολοφονία του Καποδίστρια και τις επιπτώσεις που είχε. Βέβαια είναι πολύ λίγος ο χρόνος. Το ξέρετε ότι είναι μανιάτης.